ο Γιώργος Πέτρου, ο forward της ομάδος. Γιώργο, μέχρι στιγμής η ομάδα έχει κάνει το 2-2. Θέλω να μου πεις αν είσαι ευχαριστημένος από την εικόνα της ομάδας και τι περιμένουμε να δούμε στα υπόλοιπα. Λοιπόν, σίγουρα βλέπουμε σημαντική βελτίωση. Σίγουρα απέχουμε πολύ από το στόχο που έχουμε θέσει από το καλοκαίρι που έχουμε ξεκινήσει την προετοιμασία. Βλέπουμε ότι έχουν ενσωματωθεί τα περισσότερα παιδιά στην ομάδα πλέον. Υπάρχει ένα θετικό συναίσθημα στην ομάδα. Όσον αφορά τις πρώτες αγωνιστικές, σίγουρα δεν περιμέναμε και εμείς ότι θα πάει έτσι, θα έρθουν έτσι αυτά τα αποτελέσματα. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα είμαστε χαρούμενοι, είμαστε αισιόδοξοι. Συνεχίζουμε με ψηλά το κεφάλι και ελπίζω ότι ο κόσμος εδώ, κυρίως στον Αγγλικό, θα στηρίξει την προσπάθεια, όπως βλέπετε έχει ξεκινήσει και ήδη το έχει κάνει. Ότι θα γεμίσει το γήπεδο για ακόμα μια φορά και φυσικά τους περιμένουμε όλους. Αύριο υποδεχόμαστε την Ακαδημία εδώ. Αύριο είναι ένα παιχνίδι που σίγουρα κρύβει κάποιους κινδύνους, θα λέγαμε. Δεν έχουμε τόσο στα υπόψη μας την ομάδα όσο τακτικά κυρίως, γιατί είναι και μια καινούργια ομάδα. Θα προσπαθήσουμε να ελέγξουμε τον ρυθμό, να παίξουμε το δικό μας παιχνίδι και είμαι σίγουρος ότι το αποτέλεσμα θα είναι νικηφόρο και θα είναι για μας.